Ποτέ δεν ξέρεις πόσο δυνατός είσαι μέχρι να έρθει εκείνη η στιγμή που η δύναμη είναι η μόνη επιλογή που επιτρέπει στον εαυτό σου. 21 χρόνια πέρασαν. 2 κύκλοι, 2 τεράστιοι κύκλοι έκλεισαν. Ήμουν 33 χρονών και το σώμα μου ανέλαβε δράση. Έκανα την επιλογή να πει αυτό όχι, σε όλα αυτά που εγώ έπρεπε να πω όχι. Μη φανταστείς, δεν ήταν κάτι σπουδαίο, δεν ήταν μεγαλόπρεπα όχι. Μια χαρά ήταν η ζωή μου. Απλά το σώμα μου ήθελε κάτι άλλο. Ήθελε κάποιες άλλες επιλογές να μου επισημάνει. Και έτσι δημιούργησε έναν δράκο. Και ναι, ήταν επικίνδυνο, θα μπορούσε να με φάει ο δράκος. Τελικά όμως δεν έφαγε. Τελικά 21 χρόνια μετά είμαι εδώ. Είμαι εδώ μαζί σου και κάνω το καλύτερο για μένα και για σένα. Ό,τι μπορώ. Ναι, κάνω λάθη. Συνεχίζω και κάνω λάθη. Πολλές φορές μαλώνω το εαυτό μου και του λέω δεν έχεις μάθει ακόμη. Και μετά χαμογελώ και λέω όχι. Όσο ζω μαθαίνω. Μαθαίνω και συνεχίζω. Μαθαίνω και χαμογελώ. Ναι, δεν θυμώνω, δυσκολεύομαι ακόμα. Μετατρέπω το θυμό μου. Δεν έχω καταλήξει αν αυτό είναι καλό ή κακό. Είναι αυτό που είναι. Ελευθερώνω την ανάγκη μου από την πολικότητα. Ελευθερώνω τον εαυτό μου από την ανάγκη να πάρει θέση για το καλό και το κακό. Αυτό που ξέρω είναι ότι είμαι ακόμη εδώ και σου χαμογελώ. Αν θέλεις να μάθεις την ιστορία μου, αν θέλεις να δεις μια οπτική για το πώς κάνει ειρήνη κάποιος με τους εσωτερικούς του δράκους, διάβασε την ιστορία μου στο παρακάτω κείμενο. Δεν έχει σημασία πόσο μεγάλος είναι ο δράκος που έχεις δημιουργήσει. Το θέμα είναι να καταλάβεις τι είναι αυτό που κρύβεται μέσα σου και τι είναι αυτό που θέλει να σου επικοινωνήσει. Άκου τον εαυτό σου. Άκου αυτή την εσωτερική σου φωνή πριν αναγκαστεί και γίνει ένας τεράστιος δράκος. Όπως και να έχει όμως, η λύση είναι η ειρήνη. Να βρεις και να συντονιστείς με την ειρήνη μέσα σου. Καλημέρα, καλημέρα. Απόλαυσε μέρες ησημερίας. Η ημέρα είσαι σκοτάδι. Απόλαυσε.